Και συνεχίζουμε, Δημήτρη, την σημερινή μας εκπομπή. Έχουμε εδώ μια εκλεκτή συναδέλφισσα. Έχουμε εδώ την Αφροδίτη τη Φράγκου. Η Αφροδίτη Φράγκου είναι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης. Έχει αναλάβει και το Ταμείο της Ένωσης. Θα πεις δύο λόγια για το βιογραφικό της, Δημήτρη, έτσι να την παρουσιάσουμε πριν προχωρήσουμε στη συνέντευξη και αφού την καλημερίσουμε. Καλημέρα, Αφροδίτη. Καλημέρα και στους ακροατές. Καλημέρα και από μένα, Αφροδίτη. Χαιρόμαστε που είσαι σήμερα κοντά μας. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα πούμε ενδιαφέροντα πράγματα. Το ελπίζω. Πριν όμως περάσουμε στη συνέντευξη, να πω λίγα λόγια για σένα. Η Αφροδίτη Φράγκου είναι απόφοιτος του τμήματος Βιβλιοθηκονομίας και Συστημάτων Πληροφόρησης του ΤΕΙ Αθήνας και κάτοχος μεταπτυχιακού στην επιστήμη της πληροφορίας, οργάνωση και διοίκηση βιβλιοθηκών με έμφαση στις νέες τεχνολογίες από το Ιόνιο Πανεπιστήμιο και έχει ασχοληθεί με την οργάνωση της πρόσβασης στο περιεχόμενο εγκυκλοπαιδιών. Το ερευνητικό της ενδιαφέρον εστιάζει σε θέματα πληροφοριακής παιδείας και νέων τεχνολογιών. Εργάζεται στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Κερατσινίου Δραπετσόνα στο παράρτημα της Ευγένειας. Είναι συντονίστρια για τη χώρα μας στο βιβλιοθηκονομικό δίκτυο International Librarians Network, αλλά και στον Apple. Περισσότερα όμως για αυτά θα πούμε στη συνέχεια, γι' αυτό άλλωστε είσαι και σήμερα εδώ. Να συνεχίσω να πω, Αφροδίτη, ότι ως νέος άνθρωπος στο Διοικητικό Συμβουλίο της Ένωσης θεωρώ ότι μπορείς να μεταφέρεις έναν νέο αέρα. Σου εύχομαι καλή θητεία και συνέχεια. Ευχαριστώ. Και μιας και είπε ο Δημήτρης λίγο για τη δραστηριότητά σου, να ξεκινήσουμε λοιπόν για το International Librarians Network. Τι είναι αυτό το International Librarians Network, Αφροδίτη, στο οποίο μετέχεις και προτρέπεις τις βιβλιοθήκες να μπουν? Για πες μας. Το συγκεκριμένο είναι ένα δίκτυο για τους βιβλιοθηκονόμους περισσότερο ως άτομα και όχι τόσο για τις βιβλιοθήκες. Είναι ένα διεθνές δίκτυο το οποίο ξεκίνησε από την Αυστραλία πριν από 1 χρόνο περίπου. Έχει σαν στόχο να φέρει σε επαφή συναδέλφους από όλο και περισσότερες χώρες του κόσμου και κυρίως να μπορούν να συζητάνε τα θέματα που μας απασχολούν όλους. Να πούμε, Αφροδίτη, σε διακόπτω για να κάνουμε και ένα διάλογο, ότι η Αυστραλία έτσι έχει ένα πολύ προχωρημένο βιβλιοθηκονομικό σύστημα και για τις βιβλιοθήκες αλλά και για τα αρχεία. Έτσι. Πραγματικά είναι πάρα πολύ μπροστά. Πάρα πολύ μπροστά σε σχέση με πάρα πολλές χώρες και χώρες που έχουν και μια ιστορική αναδρομή μεγάλη όσον αφορά τα βιβλιοθηκονομικά δρόμενα, έτσι, και σε ευρωπαϊκό αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Και πάρα πολύ καλή οργάνωση και επίσης πάρα πολύ σημαντική ερευνητική παραγωγή. Δηλαδή, προχώρησαν μπροστά οι Αυστραλοί. Ναι, τα papers που βγαίνουν στον κλάδο μας από Αυστραλία είναι σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα, θεωρώ. Μετά την Μεγάλη Βρετανία, τις Ηνωμένες Πολιτείες, η Αυστραλία και τις σκανδιναβικές χώρες. Εγώ θα έλεγα, επειδή έχω και μια προσωπική άποψη για την Αυστραλία, δεδομένου ότι έχω ανθρώπους με τους οποίους μιλώ για την χώρα αυτή, ότι ίσως είναι και πολύ πιο μπροστά και από αυτές τις χώρες που αναφέρουμε, Δημήτρη. Και βέβαια και η κουλτούρα, έτσι, και αυτό είναι πολύ σημαντικό σε ό,τι έχει να κάνει. Μπήκανε δυναμικά σε πολλά επίπεδα και ιδιαίτερα στο χώρο μας. Ναι, πάρα πολύ. Τέλος πάντων, το ILN, για να το λέμε εν συντομία, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο στην ουσία προσπαθεί να συνδέσει τους βιβλιοθηκονόμους και να τους συνδέσει με έναν τρόπο αρκετά προσιτό σε όλους, θεωρώ. Προσπαθεί να καλλιεργήσει την επικοινωνία μεταξύ των συναδέλφων χωρίς πολλά στερεότυπα, αλλά και ταυτόχρονα αρκετά οργανωμένα ώστε να μπορεί να βγαίνει ένα αποτέλεσμα. Βρίσκεται αυτή τη στιγμή πλησιάζει στο τέλος της δεύτερης πιλωτικής φάσης του προγράμματος και ετοιμαζόμαστε για την τρίτη, η οποία θα ξεκινήσει το Μάρτιο. Και στην πραγματικότητα αυτό που κάνει είναι να φτιάχνει ζεύγη συναδέλφων, άρα συνεργασίες συναδέλφων, ανά δύο, οι οποίες συζητούν και αναλύουν συγκεκριμένα θέματα τα οποία τίθενται κάθε μήνα από το πρόγραμμα. Άρα λοιπόν. Τα ζεύγια αυτά πώς λειτουργούν? Συγγνώμη, Δημήτρη, που σε διακόπτω. Τα ζεύγια αυτά πώς λειτουργούν, πώς επικοινωνούν μεταξύ τους πρακτικά? Καταρχάς, το πρώτο βασικό στο οποίο νομίζω ότι χρειάζεται να εστιάσουμε είναι στο πώς ξεκινάει όλη η διαδικασία. Βασική προϋπόθεση είναι να μπούμε στη σελίδα του ILN, που είναι ilnetwork.wordpress.com,
να κάνουμε μία εγγραφή, στην οποία εγγραφή... Επειδή, συγγνώμη, ναι. σε διακόπτω πάλι, Αφροδίτη, στον αέρα δεν θα μπορέσουν να το συγκρατήσουν, θα μπορούν να τους προτρέψουμε να μπουν... μπορούν να το βρουν στην ιστοσελίδα της Ένωσης, ακόμη και αν δεν υπάρχει... αν ψάξουν ILN γενικότερα, θα το βρουν οπωσδήποτε κάνοντας μια αναζήτηση στο Google. Δεν νομίζω ότι τίθεται θέμα, αναζητώντας δηλαδή International Librarians Network, μπορούν να βρουν οτιδήποτε χρειάζονται σχετικά με το project. Αυτό που γίνεται στην ουσία είναι το εξής. Μπαίνουμε και κάνουμε μια εγγραφή στην πλατφόρμα του προγράμματος. Στην εγγραφή μας ζητάτε να συμπληρώσουμε κάποια προσωπικά στοιχεία σε σχέση με την προϋπηρεσία μας στον κλάδο, το είδος βιβλιοθήκης στο οποίο εργαζόμαστε κλπ. Είναι κάποια λίγα προσωπικά δεδομένα αυτά που ζητάει, τα οποία εννοείται ότι δεν κοινοποιούνται και διασφαλίζονται απόλυτα και διέπονται από τους νόμους περί προστασίας προσωπικών δεδομένων. Και στη συνέχεια, με βάση αυτά τα στοιχεία που δηλώνουμε για εμάς, αλλά και με βάση τα στοιχεία που δηλώνουμε για τον συνεργάτη που θέλουμε να βρούμε, κάνουν οι coordinators του προγράμματος μία αντιστοίχηση. Όταν λες coordinators, τι εννοείς? Λοιπόν, coordinators, υπάρχουν δύο είδη συντονιστών στο πρόγραμμα. Το ένα είναι οι country coordinators, οι συντονιστές της κάθε χώρας, οι οποίοι διευκολύνουν τα μέλη των χωρών στη συνεργασία τους με τα ζευγάρια δηλαδή. Και στην επικοινωνία και σε οποιαδήποτε διευκρίνηση χρειάζονται σχετικά με το πρόγραμμα. Και υπάρχουν και οι συντονιστές του ολόκληρου του προγράμματος, οι οποίοι φτιάχνουν τα ζεύγη των συναδέλφων που θα συνεργαστούν. Για τη χώρα μας, coordinator είσαι εσύ? Ναι. Είχε βγάλει το πρόγραμμα μία πρόσκληση πέρυσι. Η Ελλάδα δεν εκπροσωπούνταν από συντονιστή, οπότε είχα στείλει μία αίτηση και ομολογουμένως και η συμμετοχή μου στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης έπαιξε σημαντικό ρόλο, γιατί αυτομάτως αποκτούσε κάποιο πιο θεσμικό ρόλο συντονιστής της χώρας. Χωρίς αυτό να είναι απαραίτητο βέβαια, απλά σίγουρα συνεπικούρισε. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πόσες χώρες συμμετέχουν σε αυτό το διεθνές δίκτυο. Δηλαδή είναι ένα δίκτυο το οποίο έχει αρχίσει και αποκτά... Επεκτείνεται. Η αλήθεια είναι ότι περισσότεροι συνάδελφοι συμμετέχουν από την Αυστραλία, από όπου και ξεκίνησε το project. Ναι. Αλλά αυτή τη στιγμή μέσω συντονιστών χωρών, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν συμμετέχοντες από άλλες χώρες. Ναι. Μέσω country coordinator συμμετέχει η Αυστραλία, ο Καναδάς, το Hong Kong, η Κίνα, η Ινδονησία, η Ιρλανδία, οι Μαλδίβες, η Νιγηρία, οι Φιλιππίνες, η Πολωνία, η Ρουμανία, η Σερβία, η Ουγκάντα, το Ηνωμένο Βασίλειο και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Είναι στην αρχή του από ότι... Είναι σε πιλωτική φάση, ακριβώς. Ευελπιστούμε τώρα με το τρίτο εξάμηνο, γιατί ανεξάμηνο αλλάζουμε συνεργάτη, ναι. Ακριβώς. Ευελπιστούμε ότι στο τρίτο εξάμηνο θα προσθεθούν και άλλες χώρες και εκτός αυτού ήδη έχει βγει καινούρια πρόσκληση για συντονιστές από επιπλέον χώρες πλην αυτών που ήδη εκπροσωπούνται. Άρα λοιπόν πρέπει να περιμένουμε ότι το προσεχές διάστημα θα έχουμε και νέες χώρες που θα... Ακριβώς. Στο δίκτυο. Όταν λοιπόν κάνουμε την εγγραφή μπορούμε να ορίσουμε καταρχάς αν θέλουμε να συνεργαστούμε με ανθρώπους που προέρχονται από τη δική μας χώρα ή από κάποια χώρα του εξωτερικού. Μπορούμε να ορίσουμε από ποιο είδος βιβλιοθήκης θέλουμε να προέρχονται. Άρα, αν εγώ εργάζομαι σε δημοτική και θέλω να ενημερωθώ και για το τι γίνεται διεθνώς στις ακαδημαϊκές, για παράδειγμα, ή ακόμη και στις άλλες δημοτικές, μπορώ να επιλέξω αντίστοιχα συνάδελφο που να προέρχεται από το διαφορετικό είδος βιβλιοθήκης. Επίσης, ορίζουμε τα χρόνια προϋπηρεσίας που έχουμε. Γιατί, για παράδειγμα, αν εγώ είμαι νέα συνάδελφος ή ακόμη και φοιτήτρια που τώρα μπαίνω στο χώρο και θέλω να πάρω γνώση και εμπειρίες από κάποιον που... Αυτό θα σε ρωτούσα στη συνέχεια, Αφροδίτη. Ποιο είναι το όφελος, γιατί να γραφτούμε σε αυτό το δίκτυο, δηλαδή, τι θα κερδίσει ο Έλληνας βιβλιοθηκονόμος από το να συμμετάσχει σε ένα τέτοιο δίκτυο, πλέον... Και πώς θα μπορούσε η Ένωση να οργανώσει ένα δίκτυο με τη δική σου παρουσία ως coordinator σε αυτό το project. Λοιπόν, έχοντας πλέον δουλέψει και εγώ 4-5 μήνες τώρα πια με την δική μου partner, η οποία είναι από τη Νέα Ζηλανδία, μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον καταρχάς το ότι αφενός είναι σαν να βρίσκεσαι διαρκώς σε ένα συνέδριο. Έρχεσαι σε επαφή με συναδέλφους του κλάδου, οι οποίοι προέρχονται από διάφορα μέρη του κόσμου και άρα αποκομίζεις με έναν πολύ άμεσο και φιλικό τρόπο, με μια πολύ προσωπική σχέση, εμπειρίες και γνώσεις και μια εικόνα για το τι ισχύει στις βιβλιοθήκες όλου του κόσμου.
Άλλωστε, πριν πεις, ο 21ος αιώνας έχει χαρακτηριστεί σαν ένας αιώνας ο οποίος έχουμε τη μετατροπή του τοπικού σε παγκόσμιο. Ακριβώς. Και του ενδοκρατικού σε διεθνές. Ακριβώς. Μέσα λοιπόν και από το δίκτυο αυτό νομίζω ότι αποδεικνύεται ακριβώς αυτό που έχουμε πει. Στην ουσία το ILN θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν ένα διεθνές βιβλιοθηκονομικό Facebook, το οποίο όμως έχει πολύ στοχευμένη δράση, δηλαδή με τις συζητήσεις οι οποίες προτείνονται κάθε μήνα. Όπως για παράδειγμα, έτσι να αναφέρω ενδεικτικά θέματα με τα οποία ασχοληθήκαμε στην παρούσα φάση, σε αυτό το εξάμηνο που τρέχει. Συζητήθηκε το θέμα της λογοκρισίας, συζητήθηκε το θέμα του copyright. Είναι θέματα που απασχολούν τρέχοντα όλη την κοινότητα. Θέματα, δηλαδή θέματα επίκαιρα και εκεί ενταλλάσσονται απόψεις, αν δεν κάνω λάθος. Και μας αναφέρουν, ας πούμε, τι πρακτική στην κάθε χώρα. Ακριβώς. Ανταλλαγή δηλαδή, όχι μόνο απόψεων γενικώς, προσωπικών απόψεων εννοώ των συναδέλφων, αλλά και σε θεσμικό επίπεδο τι υπάρχει για την κάθε χώρα. Ακριβώς. Αυτό είναι το σημαντικό, πιστεύω. Για παράδειγμα, όταν είχαμε το θέμα του copyright, η δική μου partner μου έστειλε και 5 link από βιβλιοθήκες τοπικές της Νέας Ζηλανδίας σε σχέση με τους κανονισμούς της βιβλιοθήκης, σε σχέση με την νομοθεσία που ισχύει για το θέμα του copyright. Οπότε αυτόματα, χωρίς να χρειάζεται να κάνω εγώ την αναζήτηση για να βρω όλη αυτή την πληροφορία, είχα 5 link που στοχευμένα με κατατόπιζαν στο συγκεκριμένο θέμα. Άρα αυτό μπορεί να φανεί πάρα πολύ χρήσιμο, γιατί ο καθένας μπορεί να συγκεντρώσει πηγές και ταυτόχρονα στην κουβέντα προκύπτουν και θέματα τα οποία δεν είναι απαραίτητο να σχετίζονται με το μηνιαίο topic που έχει θέσει το πρόγραμμα. Άρα λοιπόν σε μια χαλαρή κουβεντούλα η οποία διεξάγεται 1-2 φορές το μήνα στην ουσία, γιατί εντάξει, πάντα τα προγράμματα όλων είναι έτσι δεσμευτικά ακριβώς και ο χρόνος είναι περιορισμένος, μας έδινε την ευκαιρία να συζητήσουμε και πράγματα που δεν ήταν πολύ σχετικά, αλλά μας βοηθούσαν να αποκομίσουμε μια καλύτερη εικόνα για το τι ισχύει στις άλλες χώρες. Όπως για παράδειγμα, έτυχε όταν ξεκίνησε το πρόγραμμα η Νέα Ζηλανδία να έχει βιώσει έναν πάρα πολύ άσχημο σεισμό και πάρα πολλές λαϊκές βιβλιοθήκες εκεί έχουν γκρεμιστεί και άρα να βρίσκονται σε διαδικασία μετακόμισης. Οπότε μπορεί το θέμα του μήνα να ήταν το copyright, αλλά εμείς συζητούσαμε και για τη διαχείριση κρίσεων. Έτσι. Άρα λοιπόν βρισκόμαστε αντιμέτωποι με πράγματα τα οποία δεν είναι απαραίτητο ότι απασχολούν τους πάντες, αλλά μας δίνεται η ευκαιρία να συζητήσουμε κάποια πράγματα που θα μπορούσαν δυνητικά να μας απασχολήσουν. Και να σου κάνω μια ερώτηση πάνω σε αυτό δηλαδή, συγκεκριμένο. Έχεις διαπιστώσει ότι σε θεσμικό επίπεδο, από όλη αυτή την επικοινωνία που έχεις και με τις άλλες χώρες, βέβαια, πέρα από το δίδυμό σου εκεί, με τις άλλες χώρες, υπάρχει εθνική πολιτική, υπάρχει έτσι μία ομπρέλα μιας εθνικής στρατηγικής και πολιτικής για τις βιβλιοθήκες σε άλλες χώρες, πράγμα που λείπει στη χώρα μας? Δηλαδή, αναμφίβολα θα υπάρχουν και περιφερειακές δράσεις, περιφερειακοί θεσμοί, δίκτυα ενδεχομένως, αλλά αναφέρομαι κυρίως σε εθνικό επίπεδο. Υπάρχουν έτσι από τη δική σου εμπειρία? Ότι υπάρχουν. Μέσα από αυτή την επικοινωνία. Ότι υπάρχουν. Βέβαια, στο πλαίσιο του ILN προς το παρόν δεν έχουμε μπει στη διαδικασία να το συζητήσουμε, γιατί πάντα η επικαιρότητα μας ξεπερνάει. Ρωτάω αυτό, γιατί όταν ένας επαγγελματίας έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του ένα πλαίσιο μιας ευρύτερης και εθνικής στρατηγικής, μπορεί να λειτουργήσει πολύ καλύτερα και μέσα σε ένα τοπικό ή σε ένα περιφερειακό δίκτυο. Έτσι. Σαφώς, και γι' αυτό το ρωτώ. Εννοείται, και αυτό είναι απαραίτητο πραγματικά για να μπορέσουμε να οργανώνουμε καλύτερα τη δουλειά μας και κυρίως για να αποφεύγουμε τις κοπέλους που προκαλεί η νοοτροπία και η αντίληψη του καθενός. Γιατί όταν υπάρχουν σαφώς χαραγμένες γραμμές για το πού πρέπει να κινηθούμε, μπορούμε να αποφύγουμε κάποια προβλήματα που μπορεί να προκύπτουν από την προσωπική άποψη. Το ILN όμως, επειδή είναι δίκτυο βιβλιοθηκονόμων και όχι βιβλιοθηκών, δεν έχει ασχοληθεί προς το παρόν με αυτό το κομμάτι. Βέβαια είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα, επειδή οι συντονιστές των χωρών προτείνουν τα θέματα
που παίζουν κάθε φορά, θα ήταν μια πάρα πολύ καλή πρόταση για να το συζητήσουμε και στην επόμενη φάση του προγράμματος. Σε σχέση όμως με τις εθνικές πολιτικές, νομίζω ότι περισσότερο ασχολείται το Apple Forum που θα το αναλύσουμε αργότερα, οπότε μην πούμε εκεί. Εδώ είμαστε λοιπόν, εκπομπή Βιβλιοθήκες στα FM, συζητώντας με την Αφροδίτη Φράγκου για το Διεθνές Δίκτυο των Βιβλιοθηκονόμων. Πριν συνεχίσουμε, και επειδή έκανες μια αναφορά για τις φυσικές καταστροφές, για το σεισμό συγκεκριμένα στη Νέα Ζηλανδία, να πούμε μια εκδήλωση που αφορά ένα σεμινάριο που έχει να κάνει σχέση με σχέδιο αντιμετώπισης καταστροφών σε πολιτιστικά ιδρύματα της Ελλάδας, που διοργανώνεται από το Ίδρυμα Ευγενίδου σε συνεργασία με την Αμερικανική Σχολή Κλασικών Σπουδών της Αθήνας, το Τμήμα Συντήρησης Αρχαιοτήτων και Έργων Τέχνης του ΤΕΙ Αθηνών, την Πρεσβεία των Ηνωμένων Πολιτειών και το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Το σεμινάριο απευθύνεται αποκλειστικά σε επαγγελματίες των πολιτιστικών ιδρυμάτων, όπως βιβλιοθηκονόμους, αρχαιονόμους, συντηρητές, μουσιολόγους, αρχαιολόγους, και είναι το πρώτο σεμινάριο με τέτοιο θέμα που πραγματοποιείται στην Ελλάδα, με στόχο την ουσιαστική και θεωρητική ενημέρωση, αλλά και πρακτική κατάρτιση, ώστε όλα τα πολιτιστικά ιδρύματα να επαναπροσδιορίσουν και να διαμορφώσουν ένα σχέδιο αντιμετώπισης καταστροφών σύμφωνα με την τρέχουσα γνώση και εμπειρία παγκοσμίως. Για το λόγο αυτό, άλλωστε, έχουν προσκληθεί ειδικοί από την Αμερική, αλλά και σημαίνοντες επιστήμονες από την Ελλάδα. Οι αιτήσεις βέβαια για το πρόγραμμα αυτό έχουν ολοκληρωθεί, ήταν μέχρι τις 10 Δεκεμβρίου. Θεώρησα καλό όμως να το αναφέρω για να δείξω ότι υπάρχει και ένας τέτοιος προβληματισμός εδώ. Ακριβώς. Και ακριβώς αυτό το σεμινάριο που διοργανώνεται από τη βιβλιοθήκη του Ιδρύματος Ευγενίδου, με τη συμμετοχή και των άλλων φορέων, θα έχει και πρακτική εξάσκηση που θα γίνει στο ΤΕΙ Αθήνας. Και γενικότερα... Να πω, Δημήτρη, και ως πρώην εκπαιδευτικός στο ΤΕΙ, αλλά και ως υπεύθυνη της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Καλιθέας, έχω υποστεί 2 φυσικές καταστροφές στη βιβλιοθήκη μου, σημαντικές φυσικές καταστροφές, και εκεί ήταν το απόλυτο σκοτάδι. Δηλαδή καλεστήκαμε να διαχειριστούμε ένα μεγάλο μέρος, ας πούμε, από καταστροφή του υλικού, αλλά και του κτηρίου και του χώρου και μια σειρά τέτοια θέματα, και δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπήρχε όχι μόνο βιβλιογραφία, δεν υπήρχαν ούτε καν οι υπηρεσίες έτοιμες να δεχτούν έστω το γραφειοκρατικό μέρος, ας πούμε, αυτής της διαδικασίας. Χαίρομαι ιδιαίτερα που το ΤΕΙ υιοθετεί πλέον στα πλαίσια των δραστηριοτήτων του μια τέτοια δράση, διότι έτσι θα βοηθηθούν οι συνάδελφοι, και οφείλω να πω ότι 3-4 συνάδελφοι σε απλή επικοινωνία που είχαν μαζί έδειξαν ιδιαίτερο ενδιαφέρον να πάνε. Υπάρχουν προβλήματα, γιατί όπως ξέρουμε τα κτίρια μας δεν είναι και τα καλύτερα. Οπότε η Ελλάδα είναι μια συμμογενής χώρα. Δυστυχώς φυσικές καταστροφές έχουμε πολλές. Επομένως, δηλαδή, ήταν ένα μεγάλο έλλειμμα, και ελπίζω και μέσα από αυτό το φόρουμ, για να δώσω και το λόγο στην Αφροδίτη, νομίζω ότι ίσως θα μπορούσαμε σαν Ένωση και σαν Ένωση, γιατί από ό,τι βλέπεις, ας πούμε, το ΤΕΙ ως ένας θεσμικός φορέας έχει σωστά αναλάβει, και η Βιβλιοθήκη του Ιδρύματος και όλοι αυτοί οι φορείς, αλλά ως Ένωση μέσα από αυτό το δίκτυο θα μπορούσαμε να δώσουμε κάποιες πληροφορίες, κάποιες οδηγίες, σε σχέση με διεθνείς πρακτικές άλλων χωρών. Η αλήθεια είναι ότι μπορούμε σίγουρα να αποκτήσουμε εμπειρίες. Καταρχάς, να διευκρινίσω το εξής. Κάθε μήνα όταν τίθεται το θέμα συζήτησης, βγαίνει και στο site του δικτύου ένα guest post, μια ανάρτηση τέλος πάντων, φιλοξενείται, η οποία αναλύει έτσι και αλλιώς το θέμα από κάποιον από τους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα. Άρα λοιπόν αυτά μπορούμε να τα διαθέσουμε μέσω της ιστοσελίδας μας. Ακριβώς. Θα είναι διαθέσιμα και στους συναδέλφους, αυτό να το πούμε. Εννοείται, και ήδη μου έχετε δώσει 2 ιδέες για θέματα που μπορούν άνετα να μπουν και να απασχολήσουν το δίκτυο, και να είστε σίγουροι ότι θα το απασχολήσουν, γιατί θα τα προτείνω και πιστεύω ότι όλοι οι συνάδελφοι θα βρουν ενδιαφέρον σε αυτό, γιατί μπορεί στην Ελλάδα να έχουμε σαν κύριο πρόβλημα τους σεισμούς, αν και έχουμε πλέον και προβλήματα με πλημμύρες και διάφορα άλλα, δυστυχώς.
Υπάρχουν όμως χώρες του εξωτερικού οι οποίες αντιμετωπίζουν πολύ μεγαλύτερα προβλήματα από πλευράς φυσικών καταστροφών. Ειδικά η Αυστραλία, για παράδειγμα, που είναι μια τεράστια χώρα, έχει τεράστιο πρόβλημα με τις πυρκαγιές κάθε χρόνο. Πολύ μεγαλύτερο από εμάς που είναι στις δασικές περιοχές και όχι τόσο πολύ στο αστικό περιβάλλον. Ειδικά στην Αυστραλία τα τελευταία χρόνια έχει πάρει αυτές τις διαστάσεις. Παλιότερα. Ακριβώς. Ή επίσης με κυκλώνες κλπ. Ναι. Στη χώρα μας βέβαια ισχύει αυτό που αναφέρεται, ότι δεν υπάρχει ούτε βιβλιογραφία, ούτε πολύ έντονα συγκροτημένο υλικό για το πώς αντιμετωπίζουμε αυτές τις καταστροφές και για το πώς γίνεται διαχείριση κρίσεων. Δεν υπάρχουν και κτίρια ειδικά διαμορφωμένα για στέγαση των βιβλιοθηκών, δυστυχώς. Αυτό είναι άλλο ένα πολύ βασικό πρόβλημα, διότι στην Ελλάδα δυστυχώς όταν φτιάχνουμε μια βιβλιοθήκη ή όταν η πολιτεία αναλαμβάνει να στεγάσει μια βιβλιοθήκη, δεν γίνεται ποτέ σχεδόν κτηριακός σχεδιασμός με τη συμμετοχή του βιβλιοθηκονόμου. Αρχιτεκτονική μελέτη καταρχήν και μετά να στεγαστεί η βιβλιοθήκη. Αυτό ακριβώς. Γιατί το να κάνεις ένα κτίριο από το πιο μικρό στο πιο μεγάλο και να μην έχεις προβλέψει κάποια πρότυπα και κάποιους κανόνες σύμφωνα με τα βιβλιοθηκονομικά πρότυπα. Ακριβώς αυτό. Αλλά δυστυχώς να το ανακαλύπτεις μετά στην πορεία είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί. Συνήθως στην Ελλάδα βρίσκουμε πρώτα το κτίριο και μετά αποφασίζουμε ότι θα στεγάσουμε εκεί τη βιβλιοθήκη. Και αυτό είναι πάντα ένα πρόβλημα, γιατί μετά αντιμετωπίζει πρόβλημα λειτουργίας πραγματικό η βιβλιοθήκη. Δηλαδή, όταν δεν γίνεται πρόβλεψη για την επέκταση της συλλογής, όταν δεν γίνεται πρόβλεψη για τη χωροθέτηση των συλλογών και τα κριτήρια που πρέπει να υπάρχουν. Το κύριο θέμα που αντιμετωπίζουν τα κτίρια παιδεία. Την προσβασιμότητα και κυρίως να αναφερθώ στην στατικότητα των κτιρίων. Εκεί εστιάζεται το μεγαλύτερο πρόβλημα εγκατάστασης των συλλογών. Συμφωνώ πολύ. Και εξ ανάγκης τοποθετούν τα βιβλία στα υπόγεια των λόγω κτίριων, με αποτέλεσμα οι συλλογές να μην βρίσκονται στο κατάλληλο περιβάλλον αερισμού σχετικών προδιαγραφών. Μα αντικειμενικά δυστυχώς πολλές βιβλιοθήκες δεν είναι σε θέση να διαθέσουν χώρους οι οποίοι είναι κατάλληλοι για να φιλοξενήσουν συλλογές και να τις προστατεύσουν, και μάλιστα σε μια χώρα όπου έχουμε και πολύ ιδιαίτερες συλλογές, έτσι. Έτσι ακριβώς. Και για να επανέλθω στην κουβέντα μας, αναφέρομαι και γι' αυτό σου έκανα και την ερώτηση και θα ήθελα να μας πεις πάνω σε αυτό. Το πλαίσιο μέσα στο οποίο συνεργάζονται οι άλλοι συνάδελφοι σε άλλες χώρες και το πλαίσιο το οποίο υφίσταται στη χώρα μας, έτσι, πώς το έχεις αντιληφθεί, έτσι, δύο λόγια. Αυτό καταρχάς να διευκρινίσω ότι στο πλαίσιο του ILN προς το παρόν δεν έχει τεθεί τέτοια συζήτηση, οπότε ό,τι αναφέρω είναι στο πλαίσιο της ανεπίσημης αλληλογραφίας με τους συναδέλφους, έτσι. Είναι στην ουσία μια πρώτη γνωριμία που κάνουμε σήμερα. Ακριβώς. Με το συγκεκριμένο δίκτυο. Βέβαια, όπως είπαμε, το πρόγραμμα προς το παρόν τρέχει σε πιλωτική φάση, άρα ναι. στη συνέχεια σίγουρα θα τεθούν και άλλα ερωτήματα. Έχει τεθεί το ερώτημα, τι είναι βιβλιοθηκονόμος? Όχι, επειδή είναι καθαρά βιβλιοθηκονομικό, θεωρούμε δεδομένο ότι γνωρίζουμε τι είναι. Αλλά πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι είμαστε και σε μια περίοδο που ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου αλλάζει. Δεν μπορούμε φυσικά παραμένουν κάποια κομμάτια του παραδοσιακού μας ρόλου, αλλά δυστυχώς αν δεν προσαρμοστούμε και στις αλλαγές που φέρνει η νέα περίοδος και κυρίως η ψηφιακή εποχή, δεν θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις των καιρών. Ωστόσο, ένας ορισμός το τι είναι βιβλιοθηκονόμος μπορεί να τεθεί. Θα μπορούσε, σαφώς. Το λέω αυτό γιατί ξέρεις γιατί το λέω. Γιατί ήδη έχει υπάρξει στη χώρα μας ένας σχετικός προβληματισμός ποιος πρέπει να είναι ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου σήμερα. Στο παρελθόν, έτσι. Και είχα αναγκαστεί να απαντήσω. Είναι πλέον, θεωρώ, ο βιβλιοθηκονόμος μία από τις πιο σύνθετες έννοιες και από τα πιο σύνθετα επαγγέλματα, καθώς αναγκαζόμαστε να υιοθετήσουμε πάρα πολλά πράγματα, να αναλάβουμε πάρα πολλές δράσεις και να ανταποκριθούμε σε αυτό που έχει ανάγκη το κοινό μας. Αν δεν ανταποκριθούμε σε αυτό, όποιο είναι αυτό αναπερίοδο, σίγουρα δεν θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε για πολύ. Άρα δεν είναι στατικός ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εδώ είμαστε λοιπόν, Κυριακή σήμερα, 15 του Δεκέμβρη, τελευταία εκπομπή για τις βιβλιοθήκες στα FM για το 2013. Συζητώντας με την Αφροδίτη Φράγκου και παρουσιάζοντας το Διεθνές Δίκτυο των Βιβλιοθηκονόμων. Να πω, Δημήτρη, ότι είναι πολύ σημαντική η κουβέντα αυτή που κάνουμε με την Αφροδίτη σήμερα εδώ. Θα ήθελα να πω ότι η Αφροδίτη είναι και βιβλιοθηκονόμος στη Δημοτική Βιβλιοθήκη του Κερατσινίου
Δραπετσόνας, τώρα πια, και είσαι υπεύθυνη στο παράρτημα της Ευγένειας. Είναι η πιο μικρή μας βιβλιοθήκη. Της Ευγένειας. Από τις πιο δραστήριες βιβλιοθήκες στη χώρα μας, η Δημοτική Βιβλιοθήκη Κερατσινίου. Και θα ήθελα έτσι να μας πεις, αν έχεις κάτι άλλο μάλλον να μας πεις για αυτό το δίκτυο, Αφροδίτη, για να προχωρήσουμε την κουβέντα μας σήμερα. Απλά για να κλείσουμε, να αναφέρω ότι η δεύτερη φάση του προγράμματος ολοκληρώνεται στο τέλος Φεβρουαρίου. Και ως τότε καλό είναι όποιος συνάδελφος επιθυμεί να συμμετάσχει, και πραγματικά παροτρύνω τους πάντες να συμμετάσχουν, γιατί σίγουρα έχουν να πάρουν πράγματα. Έχουμε κάποια συμμετοχή από την ελληνική πραγματικότητα. Προς το παρόν είναι λίγοι συνάδελφοι, είναι 2-3 δηλαδή, αλλά επειδή ήταν πιλωτική η φάση και επειδή δεν είχε κυκλοφορήσει πολύ το δίκτυο, θέλω να πιστεύω ότι στην επόμενη φάση που έχουμε δει και έχουμε αξιολογήσει και κάποια πράγματα, έχουμε δει τι πάει καλά και τι όχι, και όσο πάει βελτιώνεται η λειτουργία του, ότι θα πάμε πολύ καλύτερα, και ελπίζω ότι και μετά τη σημερινή εκπομπή θα το έχουν ακούσει ακόμη περισσότεροι συνάδελφοι προκειμένου να συμμετάσχουν. Άλλωστε, ένας χρόνος προσαρμογής πάντα είναι απαραίτητος. Εννοείται. Μία ανταλλαγή απόψεων από την επικοινωνία σας σε εθνικό επίπεδο, αυτών που ήδη συμμετάσχετε στο πλαίσιο μιας προοπτικής της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκών Νόμων, δεν θα ήταν άσχημη, το οργανώσεις. Προσπαθώ όσο μπορώ. Σου δίνουμε ιδέες, δηλαδή. Εννοείται. Είπα, σήμερα φεύγω πολύ πλούσια από εδώ. Έχω αποκομίσει πάρα πολλές ιδέες. Να πούμε λοιπόν ότι πρέπει να μπούμε στην ιστοσελίδα του ILN για να κάνουμε την εγγραφή μας μέχρι τέλος Φεβρουαρίου, γιατί από 1η Μάρτη θα ξεκινήσει η επόμενη φάση. Οπότε καλό είναι, το ιδανικό είναι και πριν το τέλος Φεβρουαρίου, να μπούμε να κάνουμε την εγγραφή μας. Αυτό το διάστημα λοιπόν, ακριβώς το διάστημα που ακολουθεί, ναι. Προκειμένου να έχουν αιτήσεις στα χέρια τους οι συντονιστές του προγράμματος, για να μπορέσουν να μας αντιστοιχίσουν με τους συναδέλφους που θα ανταποκρίνονται στα χαρακτηριστικά που θα έχουμε δηλώσει ότι θέλουμε να έχουν. Και να συνεχίσουμε. Αφροδίτη, πρόσφατα έγινες και εκπρόσωπός μας στον Apple. Τι είναι αυτό το Apple? Λοιπόν, αυτό το Εμπλίνταν Apple. Εμείς το ξέρουμε βιβλιοθηκονόμοι, να το πεις έτσι για τους φίλους ακροατές, αλλά και τους συναδέλφους. Το Apple Forum είναι ένα φόρουμ των εθνικών φορέων για τις λαϊκές βιβλιοθήκες στην Ευρώπη, που σημαίνει ότι οι ενώσεις ή οποιοσδήποτε φορέας αναευρωπαϊκή χώρα είναι υπεύθυνος για την εθνική πολιτική και γενικότερα για τις δράσεις και τη λειτουργία των λαϊκών βιβλιοθηκών, στέλνει έναν εκπρόσωπο στον Apple Forum, το οποίο ως τώρα συνεδριάζει πάντα παράλληλα με την Εμπλίντα, η οποία είναι η Ένωση Ενώσεων των Βιβλιοθηκών. Το ξέρω αυτό, διότι είμαι και εγώ ως αναπληρωματικό μέλος. Ακριβώς, και η Ένωση εκπροσωπείται με τον πρόεδρό μας, τον Γιώργο τον Γλωσσιώτη. Κύριο Γιώργο, Γιώργο, καλή σου μέρα όπου είσαι. Λοιπόν, ναι, πρέπει να μας ακούει τώρα. Πρέπει να μας ακούει μάλλον. Λοιπόν, εκπροσωπείται λοιπόν με τον πρόεδρό μας, τον Γιώργο τον Γλωσσιώτη. Στο Διοικητικό Συμβούλιο. Έχω την τιμή να είμαι και εγώ αναπληρωματικό μέλος, και έχω και την τιμή, ο Γιώργος ξεκίνησε, θα πρέπει να πούμε, ο Γιώργος Γλωσσιώτης, ο σημερινός πρόεδρος της Ένωσης, όλη αυτή το άνοιγμα δηλαδή της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκών Νόμων και Επισμόνων Πληροφόρησης με το δίκτυο και με την Πανευρωπαϊκή Ένωση, την Εμπλίντα, αλλά και με το δίκτυο αυτό, τον Apple Forum. Άλλωστε η Εμπλίντα συνεργάζεται. Είναι άμεσα, ναι. Έχω βιώσει και εγώ από κοντά στις συναντήσεις που έχουμε κάνει όλο αυτόν τον καιρό τη δραστηριότητα, και βέβαια η Αφροδίτη αυτή τη στιγμή, με κατεντολή του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης, εκπροσωπεί επίσημα την Ένωση στο Apple. Να πούμε όμως λίγα περισσότερα. Ξεκίνησες να μας λες κάποια πράγματα γιατί είναι τον Apple. Λοιπόν. Τι ακριβώς κάνει, πού μπορούμε να βρούμε περισσότερες πληροφορίες, δώσε μας έτσι. Ωραία, ένα περίγραμμα σύντομο. Και σε ποιους απευθύνεται. Λοιπόν, καταρχάς το Apple Forum ιδρύθηκε το 2002, είναι μη κυβερνητική οργάνωση και ενδιαφέρον της, τα ενδιαφέροντά της είναι κοινά με αυτά των εθνικών φορέων. Άρα απευθύνεται στις λαϊκές βιβλιοθήκες, στόχο της έχει να προβάλλει και να προωθήσει τις αρχές και τις στρατηγικές για πολιτική λαϊκών βιβλιοθηκών. Περισσότερες πληροφορίες, καλά, και με αναζήτηση στον Apple, το οποίο είναι Naple,
για να το πούμε έτσι, ναι. όπως διαβάζετε τα γράμματα. Πάλι μπορούμε με αναζήτηση να το βρούμε. Για να πω όμως και το πλήρες site είναι naple.mcu.es. Λοιπόν, το ES οφείλεται στο ότι αυτή τη στιγμή στο προεδρείο του NAPLE είναι η Ισπανία, εξού και το ES, η κατάληξη. Σε αυτή τη σελίδα μπορούμε να βρούμε όλες τις σχετικές πληροφορίες με τις λαϊκές βιβλιοθήκες. Να τονίσουμε ότι η απαραίτητη προϋπόθεση για να βρεθεί κάποιος ως εκπρόσωπος στο NAPLE, ως εκπρόσωπος της χώρας του στο NAPLE, είναι να προέρχεται από κάποιο θεσμικό φορέα. Και εδώ να ευλογήσουμε και λίγο τα γένια μας, ότι η Ένωση Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων και Επιστημόνων Πληροφόρησης είναι ο μόνος θεσμικός φορέας που δύναται να εκπροσωπήσει τη χώρα και τις βιβλιοθήκες στους ευρωπαϊκούς φορείς. Και στην ΙΦΛΑ, έτσι. Ναι, συγγνώμη, όχι μόνο στους ευρωπαϊκούς, έχετε δίκιο. Σε όλους τους διεθνείς φορείς. Ακριβώς. Και σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε και για ένα project το οποίο τρέχει το NAPLE Forum, το NAPLE Sister Libraries. Στο πρώτο ημίωρο παρουσιάσαμε το ILN, το οποίο είναι ένα δίκτυο βιβλιοθηκονόμων. Το Sister Libraries είναι ένα δίκτυο ευρωπαϊκών βιβλιοθηκών, λαϊκών ευρωπαϊκών βιβλιοθηκών. Όταν λέμε λαϊκών, βέβαια, για την ελληνική πραγματικότητα εννοούμε δημόσιες και δημοτικές βιβλιοθήκες. Βεβαίως. Και κοινοτικές, όπου αυτές υπήρχαν και έχουν παραμείνει παρά τον Καλλικράτη. Ναι, έχουν μείνει μερικές, όντως. Ναι, γι' αυτό τις αναφέρω χωριστά. Τώρα το Sister Libraries στην ουσία παραπέμπει στην έννοια της αδελφοποίησης, που είναι κοινή έτσι και οικία από το θεσμό της αδελφοποίησης πόλεων. Των Δήμων, στις δράσεις των Δήμων. Ναι. Δεν είναι απαραίτητα το ίδιο πράγμα, έτσι απλά το αναφέρω για να μπορέσουμε να έχουμε μια εικόνα περίπου πώς λειτουργεί. Την εικόνα την έχουμε εμείς που έχουμε μια σχέση με τους Δήμους. Καλό είναι να μας την πεις λίγο έτσι. Είναι κάποια κοινά στοιχεία σε σχέση με την ιδέα που εφαρμόστηκε. Ναι, να πω ότι με τις αδελφοποιήσεις υπήρχαν κατά βάση μια ανταλλαγή αντιπροσωπιών, εκπροσώπων. Ήταν πάρα πολύ σημαντικές και είναι, δηλαδή συνεχίζουν να υφίσταται αυτός ο θεσμός στους Δήμους με τις αδελφοποιήσεις και έχει βοηθήσει σημαντικά στο να ανταλλάσσουν πρακτικές, όπως είπε και η Αφροδίτη. Εκδηλώσεις, φεστιβάλ. Εκδηλώσεις, δηλαδή γίνεται μια διαπολιτισμική, ας πούμε, προσέγγιση κάποιων πραγμάτων ανάμεσα στις αδελφές πόλεις, ας πούμε. Οπότε εδώ θα γίνει τι, Αφροδίτη, ανάμεσα στις αδελφές βιβλιοθήκες. Λοιπόν, δεν είναι ακριβώς το ίδιο, είναι όμως περίπου αυτό. Δηλαδή, στην ουσία, το NAPLE μας καλεί να δημιουργήσουμε συνεργασίες μεταξύ βιβλιοθηκών των χωρών που συμμετέχουν. Οι χώρες που συμμετέχουν και εκπροσωπούνται αυτή τη στιγμή στο NAPLE είναι Βέλγιο, Κροατία, Τσεχία, Φιλανδία, Ιρλανδία, Λιθουανία, Πολωνία, Πορτογαλία, Ρουμανία, Σκωτία, Σλοβενία, Ισπανία και η Ελλάδα πλέον. Ελλάδα πια, ναι. Απευθύνεται στους Ευρωπαίους βιβλιοθηκονόμους κυρίως, οι οποίοι ενδιαφέρονται να δημιουργήσουν μια συνεργασία με βιβλιοθήκη άλλης ευρωπαϊκής χώρας. Σχετικές πληροφορίες μπορούμε να βρούμε και στο site της ΕΒΕΠ. Τι συνεργασία θα μπορούσε να είναι αυτή η Αφροδίτη? Λοιπόν, μέσα από το site του προγράμματος, που είναι το sisterlibrariesnaple.wordpress.com, τα αναφέρω λίγο γρήγορα, θα υπάρχουν όμως και στο YouTube που θα ανέβει η εκπομπή μας, οπότε θα μπορούν αναλυτικά να τα δουν και οι ακροατές μας ξανά εκεί. Αλλά και με ενημερωτικά δελτία μέσω της Ένωσης, έτσι. Ούτως ή άλλως έχει βγει το newsletter, το σχετικό με την πρόσκληση, αλλά και θα επαναλαμβάνεται αυτό όσο εξελίσσεται το πρόγραμμα και η συμμετοχή μας σε αυτό. Υπάρχουν διάφορες προτάσεις για το πώς μπορούμε να συνεργαστούμε. Έτσι, μια πρώτη πρόταση, η οποία εμένα μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρουσα και θα ήθελα πάρα πολύ να την υλοποιήσω και για τη δική μου βιβλιοθήκη, είναι η δυνατότητα συνεργασίας για ανταλλαγή συλλογών. Που σημαίνει τι? Αν για παράδειγμα στην περιοχή που εργάζομαι υπάρχουν πάρα πολλοί κάτοικοι ή μάλλον μετανάστες από τη Ρουμανία, στη βιβλιοθήκη μου είναι πάρα πολύ πιθανό να μην έχω βιβλία στη ρουμάνικη γλώσσα. Αν συνεργαστώ με μια βιβλιοθήκη λαϊκή της Ρουμανίας, θα μπορούσα να αποκτήσω ένα κομμάτι της συλλογής που θα μου στείλουν εκείνοι, με επιλογή τεκμηρίων, προκειμένου να μπορεί
ο μετανάστης που είναι στην περιοχή μου να έχει υλικό αυτή στη γλώσσα του. Αυτή η ανταλλαγή θα είναι περιστασιακή ή θα έχει ένα μόνιμο χαρακτήρα? Πώς το αντιλαμβάνεσαι? Καταρχάς, η αδελφοποίηση, σε εισαγωγικά, να το συμβολήσουμε έτσι απλά για να μπορούμε να το αναφέρουμε με μία λέξη, μπορεί να γίνει είτε πολύ συγκροτημένα με την υπογραφή κάποιας σύμβασης που θα προβλέπει συγκεκριμένους όρους συνεργασίας. Κάτι σαν μνημόνιο, να μην την πούμε τη λέξη βέβαια. Ναι, έχει φορτιστεί αρνητικά τα τελευταία χρόνια. Ναι. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό είναι ένα μνημόνιο συνεργασίας, πολύ θετικά φορτισμένο όμως αυτή τη φορά. Με θετική ενέργεια. Με πάρα πολύ θετική ενέργεια, γιατί ισχύει εν τη ενώση, οπότε όσο ενωνόμαστε και δικτυωνόμαστε... Με ουσιαστική βοήθεια θα έλεγα εγώ και όχι με ξεζούμισμα όπως είναι το μνημόνιο που μας έχουν φορέσει το κεφάλι μας όλο αυτό το καιρό. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, μπορούμε για παράδειγμα είτε να υπογράψουμε μία σύμβαση και να ορίζουμε το τι θα κάνουμε. Το κομμάτι της ανταλλαγής συλλογής είναι μία από τις δράσεις που θα μπορούσαμε να έχουμε. Άρα δηλαδή θα μπορεί να υπάρξουν ανταλλαγή ιδεών για δράσεις, έτσι, ή ακόμα και για κοινές δράσεις. Μπορεί, ας πούμε, μια άλλη έτσι εναλλακτική που προτείνεται από το project, γιατί υπάρχουν καμιά 10-15 προτινόμενες δράσεις στην ιστοσελίδα που ανέφερα. Από αυτές. Είναι, ας πούμε, το να γίνονται κάποιες κοινές δράσεις, δηλαδή ένα πρόγραμμα εκδηλώσεων το οποίο θα τρέχει παράλληλα και στις δύο χώρες. Όπως γίνεται και με τις πόλεις. Ακριβώς. Ένα άλλο είναι αυτό που είπαμε, την ανταλλαγή συλλογών. Ένα άλλο μπορεί να είναι το να οργανώσουμε από κοινού ή να ανταλλάξουμε εμπειρίες και απόψεις για το πώς θα μπορούσαμε να θεσμοθετήσουμε την εθνική πολιτική λαϊκών βιβλιοθηκών. Εγώ θα επανέλθω σε αυτό που λες τώρα, επειδή εμείς εδώ στη χώρα μας, δεν ξέρω, βέβαια είσαι πολύ νωρίς μέλος, είναι πολύ σύντομα δηλαδή έχεις γίνει μέλος, λίγο το χρονικό διάστημα εννοώ. Έχουμε όμως θέσεις σαν Ένωση γενικότερα για εθνική πολιτική έχουμε. Ξέρεις ότι έχουμε την Επιτροπή, η οποία είναι διαρκής και μόνιμη, αλλά έχουμε επίσης και θέσεις και μέσω της Επιτροπής και μέσω των συνεδρίων που έχουμε κάνει χαράξει μια εθνική πολιτική για τις δημοτικές βιβλιοθήκες, την οποία την έχουμε καταθέσει και στα αρμόδια υπουργεία. Βέβαια τα αρμόδια υπουργεία κοφεύουν σε έναν βαθμό. Ελπίζω αυτό το κείμενο των θέσεών μας κάποια στιγμή, μάλλον προτείνω και άλλη πρόταση, να το μεταφράσουμε και να το κάνουμε κοινωνό στις χώρες αυτές, δίνοντας βέβαια το στίγμα πώς θα θέλαμε εμείς τη δική μας πραγματικότητα όσον αφορά μια εθνική πολιτική λαϊκών βιβλιοθηκών στη χώρα μας. Ναι, βέβαια. Λαμβάνοντας υπόψη και τις συνθήκες της χώρας μας. Σαφώς. Βέβαια, αυτό που περιγράφεις τώρα είναι το κομμάτι που απασχολεί το φόρουμ γενικότερα. Ναι, γι' αυτό λέω ότι το φόρουμ έχει δύο πτυχές. Ένα είναι το γενικό και ένα το πιο εξειδικευμένο με τα sister libraries. Τώρα, το sister libraries είναι μόνο ένα project του NAPLE, έτσι, ναι. Και αφορά τη συνεργασία μεταξύ βιβλιοθηκών. Ναι. Από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που πλέον η χώρα μας εκπροσωπείται στο NAPLE Forum, εννοείται ότι θα παρουσιαστούν και αυτές οι θέσεις μας και θα συζητηθούν. Γιατί το NAPLE αυτή τη στιγμή συζητά να οθήσει την δημιουργία πολιτικής βιβλιοθηκών, λαϊκών βιβλιοθηκών, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αυτό μας ενδιαφέρει, για να πιέσουμε και την ελληνική πολιτεία, η οποία, όπως είπαμε, έτσι κι αλλιώς, κλείνει τα αυτιά της και τα μάτια. Η συμμετοχή μας στον NAPLE αυτή τη στιγμή είναι μια πρώτης τάξης ευκαιρία να περάσουμε τις θέσεις μας στην ελληνική πολιτεία μέσω του ευρωπαϊκού δικαίου. Γιατί αν καταφέρουμε να καθιερωθεί κάτι από το ευρωπαϊκό δίκαιο, μετά υποχρεωτικά θα το υιοθετήσει και το εθνικό μας δίκαιο. Βέβαια, αυτό είναι τραγικό, να περιμένουμε δηλαδή να υιοθετήσουμε μια εθνική για τις βιβλιοθήκες μέσω της Ευρωπαϊκής Οδού. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αφού από τη στιγμή που δεν μας ακούνε, ακριβώς, θα πάμε κι εμείς Και βέβαια να μην ξεχνάμε ότι από την 1η Ιανουαρίου και για το πρώτο εξάμηνο του 2014 η Ελλάδα θα έχει και την Προεδρία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και είναι και μια ευκαιρία να τα προωθήσουμε. Ότι θα φιλοξενήσουμε και το συνέδριο της Εμπλίντα. Αυτό ήθελα να πω τώρα, Δημήτρη. Το NAPLE Forum κάθε χρόνο συνεδριάζει παράλληλα με την ετήσια συνεδρίαση της Εμπλίντα. Και το συνέδριο που γίνεται την τρίτη ημέρα της συνεδρίασης. Η Ένωση λοιπόν αφενός θα διοργανώσει το συνέδριο
που το οποίο γίνεται... Ήδη έχει δρομολογηθεί. Εννοείται, και θα γίνει 12 με 14 Μαΐου, αν δεν με απατάει η μνήμη μου. Λοιπόν, στο ΤΕΙ Αθήνας, να το λέμε. Στο ΤΕΙ Αθήνας, βέβαια, το οποίο θα φιλοξενήσει όλες τις δράσεις του συνεδρίου και των συνεδριάσεων της Εμπλίντα και του Νάπλε. Και εκεί, από τη στιγμή που για πρώτη φορά θα εκπροσωπηθεί στον Νάπλε η Ένωση και η Ελλάδα βέβαια, και οι ελληνικές βιβλιοθήκες, οι λαϊκές κατ' επέκταση, θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε όλα αυτά τα θέματα που μας απασχολούν και άρα να μπούμε κι εμείς πολύ ενεργά πια στο χάρτη της Ευρώπης σε ό,τι αφορά την εθνική πολιτική λαϊκών βιβλιοθηκών. Και του προβληματισμού. Βεβαίως. Φτάνοντας λοιπόν στο τέλος και για σήμερα, Αφροδίτη, ο λόγος εσένα, θες να συμπληρώσεις κάτι? Ναι. Καταρχάς να πω ότι είμαι ήδη πάρα πολύ χαρούμενη, γιατί έχουμε την πρώτη βιβλιοθήκη που έχει εκδηλώσει ενδιαφέρον να συμμετάσχει στο Sister Libraries, και είναι η δημόσια βιβλιοθήκη της ΣΑΜΟΥ. Ο φίλος μας, ο συνάδελφος και αγαπητός συνάδελφος ο Μανώλης Πυριώτης. Ο οποίος... Δεν τα αφήνει ο Πυριώτης αυτά να πέσουν κάτω, να κάνουμε και ένα σχόλιο. Οφείλω να ομολογήσω ότι η βιβλιοθήκη της ΣΑΜΟΥ είχε εκδηλώσει ενδιαφέρον για συμμετοχή στο Sister Libraries εδώ και μια τριετία, αλλά δυστυχώς τον είχαν αφήσει απ' έξω επειδή δεν εκπροσωπούνταν η Ελλάδα. Μάλιστα. Αλλά με το που μπήκαμε άδραξε την ευκαιρία, οπότε νομίζω ότι αν και δεν έχει ολοκληρωθεί τυπικά η διαδικασία, μπορώ να το ανακοινώσω, και ελπίζω ότι θα έχουμε πάρα πολύ σύντομα και καινούργιες συμμετοχές, γιατί είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία και για τις βιβλιοθήκες και γιατί μπορεί να προκύπτει ένας πολύ δημιουργικός διάλογος με τη συνεργασία μεταξύ, τη διακρατική συνεργασία. Πάντα μέσα από το διάλογο, μέσα από την επικοινωνία προκύπτουν ιδέες, καινούργια πράγματα. Σαφώς. Εδώ μια ώρα εκπομπή κάναμε και εγώ φεύγω με τόσες καινούργιες ιδέες, οπότε γιατί όχι. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να πω. Εγώ να ευχαριστήσω την Αφροδίτη σήμερα που μας έκανε την τιμή να είναι κοντά μας, να της ευχηθούμε καλή δύναμη και στο μεγάλο και σημαντικό έργο που επιτελεί στη Δημοτική Βιβλιοθήκη που εργάζεται στο παράρτημα της Ευγένειας. Λοιπόν, να σου ευχηθούμε καλή πορεία και δύναμη και σε αυτά που έχεις αναλάβει τώρα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να προτρέψουμε βέβαια και τους συναδέλφους. Να προτρέψουμε τους συναδέλφους από αυτή την εκπομπή να πλαισιώσουν και τα δύο δίκτυα. Τα έχουμε ανάγκη. Έχουμε ανάγκη το διάλογο και σε εθνικό αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Είναι στην ουσία, Χριστίνα, τώρα μου ήρθε το παράθυρο της ελληνικής βιβλιοθηκονομικής πραγματικότητας στον έξω κόσμο. Το παράθυρο αυτό θα έλεγα να είναι ανοιχτό, να ακούσουμε, να δούμε, να μπουν πράγματα μέσα στην ελληνική πραγματικότητα, βιβλιοθηκονομική πάντα αναφερόμαστε, αλλά από την άλλη πιστεύω ότι αυτό το παράθυρο θα δώσει και το στίγμα για το τι κάνει ο βιβλιοθηκονομικός κόσμος αυτής της χώρας και σε ποιες συνθήκες θα κάνει αυτά που κάνει, Δημήτρη, για να δούνε, γιατί δεν έχουμε, ήταν ένα έλλειμμα και όπως είπαμε τώρα τελευταία ξεκινήσαμε και το είπαμε αυτό κιόλας, ότι ξεκίνησε ο Γιώργος Γλωσσιώτης, ας πούμε, το άνοιγμα αυτό μέσα στα διεθνή όργανα. Το οποίο βέβαια έχει γίνει εδώ και κάποια χρόνια έτσι και επί της προεδρίας μου θα πρέπει να πω ότι κάναμε πάρα πολλά ταξίδια τα οποία τα πληρώνουμε από την τσέπη μας, να το πούμε και αυτό. Έχουμε γυρίσει όλες τις ευρωπαϊκές χώρες μαζί με τον Γιώργο και με άλλες συναδέλφους από το Διοικητικό Συμβούλιο τότε. Άρα όλο αυτό το υπόστρωμα και υπόβαθρο το οποίο έχει δημιουργηθεί, έχει εκτιμηθεί, γι' αυτό μας ζητάνε και το διάλογο, όλα αυτά τα δίκτυα και γενικά η διεθνής κοινότητα. Πιστεύω ότι έχουμε να δώσουμε πάρα πολλά και σαν χώρα και σαν άτομα. Και να πάρουμε. Και πιστεύω ότι μέσα από αυτά θα δώσουμε το στίγμα και τη δυνατότητα της χώρας μας ως ένα άλλο πρόσωπο από αυτό που μέχρι σήμερα συνηθίζει να εμφανίζεται σε διεθνές επίπεδο, να αλλάξουμε τον brand, να αλλάξουμε την ταυτότητά μας ως έθνος, ως κράτος, ως άτομα, ως κοινωνία. Αφροδίτη, έχεις υπομειστεί και αυτό το ρόλο, πιστεύω. Θα σε βοηθήσουμε στο έργο σου, ούτως ή άλλως δίπλα σου θα είμαστε εκεί. Ευχαριστώ πολύ. Να σε ευχαριστήσουμε. Και